Μελετά προκειμένου να τα τυπώσει όχι στην καρδιά, στο μυαλό. Στο μυαλό να τα θυμηθεί σαν παπαγάλος και να τα καταθέσει. Αλλά έστω όμως και αυτή η διαδικασία χρειάζεται και προϋποθέτει τη μελέτη. Εμείς πώς θα τα τυπώσουμε αυτά στην καρδιά μας αν δεν μελετούμε τον Λόγο του Θεού? Και δεν φτάνει μέχρι εκεί, συνεχίζει ο Θεός και λέει και προβιβάσεις αυτά τους ιούς σου, θα τα μεταφέρεις αυτά τα λόγια που θα είναι τυπωμένα στην καρδιά σου και στην ψυχή σου, στα παιδιά σου. Θα τα προβιβάσεις, όπως θα κληροδοτήσεις την περιουσία σου και θα την μεταβιβάσεις στα παιδιά σου όταν εσύ θα απέλθεις από τον μάτι αυτού τον κόσμο. Έτσι πρωτίστως θα έχεις φροντίσει, όχι με τα θάνατον, αλλά εν τη ζωή σου, να έχεις προβιβάσει, να έχεις μεταβιβάσει αυτά τα ιερά λόγια στα παιδιά σου. Και λαλήσεις εν αυτής. Και θα μιλάς πάντοτε μέσα από τη σοφία των Θείων Γραφών. Εν αυτής, εν της γράμμαση δηλαδή, εν τες εντολές, καθήμενος ενίκο. Κάθεσαι με κάποια παρέα και πιάνεις κουβέντα. Η κουβέντα σου να είναι, όπως λέγει ο Χριστός, άλατη ηρτισμένη. Να μην είναι σαχλαμάρες για να περνάει η ώρα, αλλά να είναι λόγια βουτυγμένα μέσα από τη σοφία των Αγίων Πατέρων, της Εκκλησίας μας, της πίστεώς μας. Καθήμενος λοιπόν ενίκο και πορευόμενος εν οδό, βγήκες βόλτα με μία παρέα. Μη κοτσοβολεύεις τους διαρκωμένους, μη παρατηρείς τη φορεί ο ένας και ο άλλος, αλλά πες λόγια τα οποία θα οικοδομήσουν και σένα και τους ακροατές σου. Κοιταζόμενος και διανυστάμενος. Κοιταζόμενος από την κήτη που είναι το κρεβάτι. Κοιτάζομαι λοιπόν είναι όταν είμαι ξαπλωμένος. Με ρωτούνε καμιά φορά κάποιοι που είναι σε αδυναμία. Κάνει ξαπλωμένος να διαβάζω την Αγία Γραφή ή ακόμη και την προσευχή μου? Κάνει, τι να απαντήσω εγώ τώρα που κάθομαι και σας κηρύττω? Βεβαίως και κάνει. Βεβαίως και κάνει. Να το λέει ο Λόγος του Θεού. Κοιταζόμενος. Ψάχνωσε στο κρεβάτι. Μην παίρνεις ρομάντζο. Μην παίρνεις περιοδικά, κοσμικά, πρόστιχα. Πάρε ένα βιβλίο που θα σε οικοδομήσει, που θα σε ωφελήσει, που θα θρέψει την ψυχή σου, που θα αναπαύσει τον λογισμό σου, που θα ξεκουράσει το νου σου, την καρδιά σου. Και διανυστάμενος, σηκώθηκες, διάβασε κάτι από την Αγία Γραφή, από τα συγγράμματα των Αγίων Αποστόλων και εφάψεις αυτά εις σημείων επί της χειρός σου. Ακούτε το αυτό το στοιχείο. Και εφάψεις αυτά επί της χειρός σου εις σημείων. Όταν ήμασταν μικροί αγαπητοί μου και ήμασταν μαθητές στο σχολείο και κλέβαμε στις εξετάσεις, κοιτούσαμε να κάνουμε σκονάκια. Και τα σκονάκια είτε τα γράφαμε στα χέρια μας εδώ πέρα, είτε χαρτάκια κρύβαμε κάτω από το πλουρί του ορολογίου ή οπουδήποτε κτλ. Αυτά ήταν η παλικοριά μας, η κρυφή παλικοριά μας. Άμα ζοριστώ θα το κοιτάξω εκεί πέρα. Λοιπόν, τώρα τι λέει ο Λόγος του Θεού? Εφάψεις αυτά επί της χειρός σου. Βλέπετε πώς φοράει ο κόσμος κομποσχοινάκια στο χέρι. Τι δουλειά έχουν τα κομποσχοινιά στο χέρι? Τι κάνουν τα κομποσχοινιά στο χέρι? Τι είναι τα κομποσχοινιά? Τι είναι μαγικά αντικείμενα ή σύμβολα? Είναι τα κομποσχοινιά. Το κομποσχήνια έχει ένα σκοπό. Να χρησιμοποιηθεί ως μέσον προσευχής. Δηλαδή να το περιφέρεις στη χείρα σου λέγοντας την ευχή Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν. Τότε για ποιο λόγο το βάζουμε στο χέρι έτσι, διακοσμητικά?
Αν δεν κατανοούμε, τότε αδίκως το βάζουμε. Αλλά αν το βάζουμε για να μας θυμίζει ότι πρέπει να προσευχόμεθα και χωρίς το κομποσκήνι, να λέμε την ευχή, να βλέπεις στο χέρι σου το κομποσκινάκι αυτό, που είναι όμορφο φτιαγμένο, σαν βραχιολάκι, δεν ξέρω σαν τι, και να πεις, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Όσο μπορείς περισσότερο. Μέχρι να αφαιρεθείς και κάποια στιγμή πάλι θα ξαναδείς το κομποσκήνι σου και πάλι θα επανέλθει στο νου σου ή στην προσευχή σου. Αυτό λοιπόν τώρα λέει και ο Χριστός. Τι να κάνετε? Εφάψεις αυτά επί της χειρός σου. Κόλλησέ τα, λέει. Πάρε ένα χαρτάκι, πάρε ένα χαρτάκι. Θέλεις μια εντολή του Χριστού να τη μάθεις, να την αποστηθήσεις. Πάρε ένα χαρτάκι. Πάρε ένα χαρτάκι και κόλλησέ το εδώ στο χέρι σου. Να το θυμάσαι. Ώστε να το βλέπεις. Ξέρετε, αγαπητοί μου, δεν θα το πω για την υπερηφάνεια, αλλά θα το πω έτσι. Τα περισσότερα ιερά γράμματα τα έμαθα πηγαίνοντας στο σχολείο. Αντέγραφα ένα ωραίο κείμενο, το οποίο συναντούσα είτε στην υπνογραφία της Εκκλησίας μας, είτε στο Ευαγγέλιο ή οπουδήποτε, και κρατώντας το χαρτάκι, περπατούσα στον δρόμο και το επαναλάμβανα, πηγαίνοντας στο σχολείο. Όταν γερνούσα, το ξεχνούσα, γιατί σχολούσαμε όλοι μαζί, κουλούγι τα παιδιά, δεν μπορούσα να κρατάω χαρτάκι. Αλλά όταν πήγαινα μόνος μου και το διάβασα στον δρόμο. Αυτό λοιπόν είναι πολύ σημαντικό. Και έστε ασάλευτον προοφθαλμών σου και θα είναι μπροστά στα μάτια σου πάντοτε. Ασάλευτο. Δεν θα μετακινηθεί. Όταν το μάθεις καλά, όταν το τυπώσεις μέσα στην καρδιά σου, θα είναι ασάλευτον προ τον οφθαλμό σου. Και γράψετε αυτά επί τα σφλιάς των οικειών ημών και των πυλών ημών. Ακόμη λέει να γράψετε στους τοίχους, στις πόρτες, φλιά, είναι η κάσα της πόρτας. Όσοι πήγατε στο Ισραήλ και μείνατε σε ξενοδοχείο, ιδιαίτερα εβραϊκό ξενοδοχείο, όχι αραβικό, δεν υπάρχει πόρτα του ξενοδοχείου, του δωματίου, δεν υπάρχει, που να μην έχει ανοιχτημένο στην κάσα ένα στενόμακρο αντικείμενο, με εβραϊκά γράμματα βέβαια, το οποίο εμείς δεν κατανοούμε, αλλά εκείνο εκεί το στενόμακρο αντικείμενο, πλαστικό ή μεταλλικό, έχει μέσα σε ρολό τυλιγμένο γράμματα της Θείας Γραφής. Και οι Εβραίοι, μπαίνοντας και βγαίνοντας από το σπίτι τους, από το δωμάτιο του ξενοδοχείου, από όπου αλλού, εφάμπτουν την χείρα τους επάνω σε αυτό το αντικείμενο, το φυλακτήριο αυτό, και ασπάζονται το άκρο των δακτύλων τους. Αυτό λέει ο Χριστός να κάνουμε κι εμείς. Παλαιότερα έμενε σε μερικά σπίτια και έβλεπες κάτι ωραία αιμόχειρα, ο Θεός αγάπη εστί. Τι ωραίο! Ή αλλού έλεγε θεία το οίκο ευλογία. Όπου πίστης εκεί η αγάπη, όπου αγάπη εκεί η ευλογία, όπου ευλογία εκεί Θεός, όπου Θεός σου με μία ανάγκη εστί κτλ. Τι ωραία πράγματα! Αλλά αυτά τώρα τα συνδέσαμε με κάποιες προγενές πάπων και προπάπων και σήμερα είναι απόβλητα και από τα σπίτια μας και από τις ζωές μας ολόκληρες. Αγαπητοί μου, ξέρετε τι λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος? Αδύνατον σωθήνε άνευ εις των Θείων Γραφών αναγνώσεως. Δεν πρόκειται να σωθούμε αν δεν μελετούμε τις Αγίες Γραφές. Πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό. Επίσης, επειδή δεν θέλω να μακρύνω τον λόγο, θα μπορούσα πάρα πολλά να αναφέρω επί του θέματος τούτου. Θέλω να αναφέρω μόνο δύο προϋποθέσεις, διότι η μελέτη των Θείων Γραφών, αγαπητοί μου, δεν είναι αποτέλεσμα διανοητικών. Γιατί είναι κάποιοι οι οποίοι μπορεί να υπούν τα εξής. Διαβάζω αλλά δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω γράμματα, όσα τουλάχιστον χρειάζονται για να κατανοήσω τις Θείες Γραφές. Αγαπητοί μου, το λέγω και το ξαναλέγω.
η κατανόηση των Θείων Γραφών δεν είναι θέμα γνώσης, εξυπνάδας και μυαλού, αλλά είναι υπόθεση φωτισμού του Αγίου Πνεύματος. Ενθυμίστε όταν οι Απόστολοι παρατήρησαν τον Κύριον και του είπαν γιατί μιλάς με παραβολές, γιατί δεν τα λες ξεκάθαρα να τα καταλαβαίνει ο καθένας. Και ο Χριστός είπε ημίν βέβοτε γνώνε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού. Τις δε λυπείς εν παραβολές. Σε εσάς λέει υπόθηκε το χάρισμα, το ιδιαίτερο προνόμιο να κατανοείτε τα ιερά λόγια. Οι άλλοι λέει να πούν τις παραβολές, τα παραμύθια δηλαδή, και να μένουν εις αυτά. Στα παραμύθια να μένουν. Ο πνευματικός άνθρωπος όμως διεισδύει μέσα στο πνεύμα της Γραφής. Δεν μένει στο γράμμα, αλλά στο πνεύμα. Και αυτό είναι θέμα, είναι υπόθεση του Αγίου Πνεύματος, αγαπητοί. Γι' αυτό πρώτη και βασική προϋπόθεση της μελέτης και της κατανόησης των Θείων Γραφών ποια είναι? Η επίκληση της χάριτος του Θεού. Λέγει ο Άγιος Μάρκος, ο ασκητής, επικαλού των Θεών ή να ανοίξει τους οφθαλμούς της καρδίας σου και είδεις την ωφέλεια της προσευχής και της αναγνώσεως. Παρακάλεσε τον Θεό να σου ανοίξει τα μάτια της καρδιάς, του μυαλού, όλων των αισθήσεων. Και τότε λέει, θα αντιληφθείς την ωφέλεια της προσευχής, προσέξτε, προσευχή για την προσευχή, προσευχή για την προσευχή και της αναγνώσεως. Και αυτόν που θα μελετήσεις, τα Ιερά Γράμματα. Και ο Άγιος Ισάκος Σύρος, αγαπητοί μου, λέει, τις λόγεις των μυστηρίων, τα λόγια των μυστηρίων που είναι κατατεθειμένα μέσα στη Θεία Γραφή, τον εν τη Θεία Γραφή, μη προσεγγίσεις χωρίς ευχής και ταπείνωση και αιτήσεως. Μην ανοίξεις το βιβλίο της Θείας Γραφής έτσι για να διαβάσεις βαριεστημένα, χωρίς πρωτίστως να ζητήσεις από τον Θεό, να τον παρακαλέσεις τον Θεό, όπως τον παρακάλεσες το πρωί, να σου ανοίξει τα μάτια. Έτσι να τον παρακαλέσεις και τώρα, να κατανοήσεις αυτά που θα διαβάσεις. Της παρά του Θεού βοηθείας, αλευκόμενος λέγε, πες λέει, μέσα σου, μυστικά, Κύριε, δώσ' μη λαβήν αίσθησιν της δυνάμεως της εναυτής. Δώσ' μη λαβήν αίσθησιν της δυνάμεως της εναυτής. Δηλαδή, διαβάζω τα γράμματα, καταλαβαίνω το νόημα. Καταλαβαίνω το νόημα. Δώσ' μου αίσθηση να αντιλαμβάνομαι τι θέλει να πει. Τι θέλει να πει. Την γάρ ευχήν λογίζου είναι κλίδα των νοημάτων. Την προσευχή λέει πριν από τη μελέτη, πριν από την ανάγνωση, να την υπολογίζεις ότι είναι το κλειδί. Το κλειδί της κατανόησης των νοημάτων. Όπως δεν μπορείς να μπεις μέσα σε έναν χώρο αν δεν έχεις το κλειδί του σπιτιού, έτσι αν δεν έχεις την προσευχή, το αίτημα, το παρακαλυτόν στον Χριστόν που φωτίζει πάντα άνθρωπον. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον στον κόσμο. Σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου ή να είναι αυτό ψώμεθα πως απρόσιτο. Ό,τι ο καθένας τέλος πάντων μπορεί να πει. Βασιλεύ ουράνιε, παράκτηνε το πνεύμα της αληθείας, ερθέ και σκήνωσον εν ημίν. Όλα αυτά θα βοηθήσουν τον άνθρωπο στο να κατανοήσει τις Θείες Γραφές. Να χρησιμοποιήσει το κλειδί δηλαδή των αληθινών εν τες Θείες εισφαλισμένων Γραφές. Είναι ασφαλισμένα, λέει αυτά. Είναι ασφαλισμένα για να μην τα καταλαβαίνει ο καθένας, να μην το καταλαβαίνει ο καθένας.
Πολλά πράγματα είναι ασφαλισμένα, αγαπητοί μου. Πολλά πράγματα είναι ασφαλισμένα. Για πείτε μου, σας παρακαλώ, κοινωνούμε το σώμα και το αίμα του Χριστού. Αλλά τα κοινωνούμε στη μορφή του άρτου και στη μορφή του ίνου. Για σκεφτείτε αν ο Θεός επέτρεπε να μεταλαμβάνουμε κρέας. Τι θα γινόταν. Τι θα γινόταν. Αφήστε το θέμα το πώς εμείς θα το εισπράταμε αυτό. Οι απ' έξω τι θα λέγανε. Ότι σφάζουμε παιδιά, ότι ρουφάμε το αίμα τους. Τα θυμάστε αυτά που τα λέγανε παλιά για τους Εβραίους. Ότι πέρανε χριστιανόπουλα και πήρανε το αίμα τους κτλ. Εγώ πάντως μεγάλωσα με αυτή τη λαχτάρα και το φόβο. Ότι θα μας πιάσουν οι Εβραίοι και θα μας πιούν το αίμα. Αν λοιπόν η Εκκλησία σήμερα με τίθετο, με την δύναμη που έχει, αυτόν τον τρόπο μεταλήψεως, τι θα γινόταν. Αλλά βλέπετε, ο καλός Θεός ασφάλισε την Εκκλησία. Έτσι και τα ιερά λόγια είναι ασφαλισμένα. Να τα διαβάζεις και να μην καταλαβαίνεις τι λέει. Σας έχω πει παλαιότερα μια ομάδα καθηγητών, φιλολόγων. Με μετέφρασε την Αγία Γραφή και έγραψε: ο γάρ ζυγός μου Χριστός και το φορτίο μου ελαφρύ. Όταν λέει η ζυγαριά μου είναι ο Χριστός, το φορτίο λέει είναι ελαφρύ. Έκανα λάθος? Όχι. Ζυγός είναι η ζυγαριά. Αυτό λέει. Δεν λέει αυτό. Ζυγός είναι εκείνο το όργανο, το ξύλινο, ως επιτοπλίστων, που έβαζαν στα βόδια παλιά για να οργώσουν, χρησιμοποιώντας το ζευγάρι. Το ζευγάρι βγαίνει από τη λέξη ζυγός. Ζεύγος είναι αυτός που μπαίνει κάτω από τον ίδιο ζυγό. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος: μη εστε ετεροζυγούντες. Είσαι αγράμματος, είσαι εργάτης, είσαι επιδευματίας. Φρόντισε να βρεις μια γυναίκα που να είναι της κατηγορίας σου, της τάξης σου. Μη ζητάς να πάρεις καθηγήτρια πανεπιστημίου. Θα χωρίσεις. Θα χωρίσεις. Είσαι φτωχός. Μην κοιτάς να παντρευτείς την κόρη του Ωνάση. Θα σε πάρει για άλλους λόγους. Δεν θα σε πάρει γιατί σε αγαπάει. Αυτό είναι. Μη εστε ετεροζυγούντες. Ποιος το κατανοεί όμως? Το κατανοεί αυτός ο οποίος γνωρίζει το πνεύμα της Αγίας Γραφής. Άρα λοιπόν, πρώτη προϋπόθεση, η προσευχή. Η προσευχή, αγαπητοί. Η προσευχή. Υπάρχει και μία δεύτερη προϋπόθεση και με αυτή θα κλείσω. Λέγει ο Άγιος Μάρκος, και πάλι ο ασκητής, ο ταπεινόφρον και έργων έρχων πνευματικών, ο άνθρωπος ο οποίος είναι ταπεινός και εργάζεται πνευματικά για τη σωτηρία της ψυχής του, αναγινώσκοντας Θείας Γραφάς, όταν διαβάζει τα Ιερά Κείμενα, πάντα είσαι αυτόνοηση. Ό,τι διαβάσει, τα κατηγορεί στον εαυτό του. Και δεν λέει εκείνο το οποίο ακούγεται καμιά φορά. Το έχω ακούσει εγώ με τα αυτιά μου. Πολύ καλά τους τα είπε σήμερα ο Δεσπότης. Σε ποιον τα είπε? Σε όλους εκτός από τους ιδίους, οι οποίοι τα εκφέρουν αυτά. Αυτό δεν είναι δείγμα ταπείνωσης, αγαπητοί. Αλλά ο καθένας θα λέγει, για μένα τα λέγει. Για μένα τα λέγει. Και η Αγία Γραφή για μένα τα έγραψε, ό,τι έγραψε. Πάντα λοιπόν σε αυτόν νοήσει και ούχης έτερον. Τα παρά της Γραφής ηρημένα, ούχη να νοήσομεν μόνον, αλίνα και ποιήσομεν αυτά ως ήλυτε. Αν θέλεις να εφαρμόσεις αυτά τα οποία διαβάζεις, τότε πρέπει να είσαι ταπεινός. Δεν θα σε αξιώσει ο Θεός να θυμηθείς να τα εφαρμόσεις, αν δεν έχεις ταπείνωση. Είδε μη και δεν έχεις ταπείνωση και επέρεσε για τη γνώση σου. Όπως ξέρετε, όσοι κομμουνιστές έχουν διαβάσει την Αγία Γραφή, λέγοντας, για να δούμε τι λέει και το Ευαγγέλιο.
Είναι αυτοί οι οποίοι συμπεραίνουν ότι ο Χριστός κομμουνιστής ήταν. Εσείς όμως δεν είστε χριστιανοί. Αυτό είναι το θέμα. Ο Χριστός ήταν κομμουνιστής. Οι κομμουνιστές γιατί δεν είναι χριστιανοί? Γιατί δεν έχουν ταπείνωση, αγαπητοί. Διαβάζουν την Γραφή, ίσως και να την νοούν, αλλά όχι και να την εφαρμόσουν. Εμείς όμως έχουμε ένα στόχο και ένα σκοπό, αγαπητοί. Και αυτόν τον στόχο και τον σκοπό μας τον υπαγόρευσε ο Απόστολος Παύλος. Ο Απόστολος Παύλος έχει γράψει, αγαπητοί μου, τα περισσότερα κείμενα από όλους τους Αποστόλους μέσα στη Θεία Γραφή. Οι επιστολές του Παύλου, 14 επιστολές, είναι αρκετές για να καλύψουν το μεγαλύτερο μέρος της Θείας Γραφής. Ακούτε τι λέει ο Απόστολος Παύλος. Ακούτε τι λέει. Η επιστολή ημών, το γράμμα μου, ημίσεστε. Όχι αυτά τα χαρτιά. Δεν είναι τα χαρτιά τα γράμματά μου. Τα χαρτιά και οι μελάνες. Εσείς είστε. Εγγεγραμμένη η επιστολή μου πάνω σας, μέσα σας, εν τες καρδίες ημών. Αυτά που έγραψα στην καρδιά σας, αυτά είναι τα πραγματικά μου έργα. Όχι τα μελάνια και τα χαρτιά που χρησιμοποίησα. Και γινωσκωμένοι και αναγινωσκωμένοι. Δηλαδή, ο καθένας συναντώντας έναν χριστιανό, αναγνωρίζει πάνω την επιρροή του Παύλου, του Χριστού, της Εκκλησίας, των Αγίων Αποστόλων και αναγινωσκωμένοι υπό πάντων ανθρώπων. Πώς μπορείς να διαβάσεις το πρόσωπο ενός χαρούμενου ανθρώπου, αγαπητοί μου, Πώς μπορείς να διαβάσεις το πρόσωπο ενός λυπημένου ανθρώπου? Το διαβάζεις, το βλέπεις επάνω του στεναχωρημένου, του προβληματισμένου. Έτσι λοιπόν λέγει ο Απόστολος Παύλος. Είστε, λέγει, γινωσκόμενοι και αναγινωσκόμενοι, φανερούμενοι ότι εστέ επιστολή Χριστού. Και δεν είστε δικό μου γράμμα, λέει, αλλά του Χριστού, λέει, γράμμα είστε. Επιστολή Χριστού, διακονηθήσα ημών. Εγώ, λέει, μόνο, λέει, τον υπηρέτη έκανα. Εγώ διακόνησα, λέει. Δεν έκανα τίποτε άλλο. Εγγεγραμμένοι, ούμε ελανοί, αλλά πνεύματι Θεού ζώντος. Το γράμμα, λέει, αυτό, λέει, δεν είναι γραμμένο, λέει, με μελάνι, λέει, αλλά είναι με το πνεύμα το Άγιο γραμμένο. Ούκ εν πλαξιλιθίνες, όχι πάνω στις πλάκες τις πέτρινες όπως του Μωυσή, αλλά εν πλαξί καρδίες σαρκίνες. Εδώ είναι γραμμένα, λέει, τα λόγια. Εδώ είναι γραμμένα τα λόγια. Βλέπετε λοιπόν ποιος είναι ο στόχος και ποιος είναι ο σκοπός. Δεν είναι μόνο να διαβάζουμε τις Αγίες Γραφές. Πρέπει να γραφούν αυτά τα λόγια εδώ, μέσα μας, στην καρδιά μας και να κτηνοβολούν από την καρδιά, να μεταλαμβαντεύονται εις όλα τα όργανα, εις όλο το είναι της υπάρξεώς μας. Αυτός είναι ο στόχος και αυτός είναι ο σκοπός. Άρα λοιπόν, αγαπητοί μου, τίποτε δεν θα επιτύχουμε χωρίς την προσευχή και την ταπείνωση. Και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ τον στόχο, ότι πρέπει να γίνουμε ζωντανές επιστολές Ιησού Χριστού. Έτσι θα αναπαύσουμε τους Αγίους Αποστόλους που κουράστηκαν για να μας παραδώσουν αυτά τα Ιερά Κείμενα και όργωσαν την οικουμένη ολόκληρη για να έχουμε εμείς σήμερα ελπίδα σωτηρίας και προσδοκία απολαύσεως των μελών των αγαθών. Εύχομαι από καρδίας, αγαπητοί μου, οι Άγιοι Απόστολοι σήμερα να φωτίσουν του καθενός τη διάθεση, την καρδιά, την προαίρεση, ώστε να βάλουμε μια καλή αρχή, να μελετούμε το Λόγο του Θεού. Όχι με σκοπό να καλύψουμε τον χρόνο μας που δεν ξέρουμε πώς να το σκοτώσουμε, αλλά με σκοπό να μάθουμε, να διδαχθούμε και να εφαρμόσουμε, να πράξουμε, μέχρι ότου γίνομαι οι ίδιοι ζωντανές επιστολές Ιησού Χριστού. Αμήν.